Είμαι ένας Αθηναιολόγος χωρίς Αθήνα. Η σχέση μου με τον χρόνο είναι λίγο περίεργη. Αισθάνομαι ότι όλη την μέρα τον κυνηγάω και με κυνηγάει. Και στο τέλος κάνουμε λογαριασμό ποιος έχει νικήσει. Τώρα πέρα από τη μπλάκα είναι ο χρόνος μου πολύ λίγος για όσα πράγματα χρειάζεται να κάνω, οπότε μου είναι πάρα πολύ πολύτιμος. Ταξιδεύω διαρκώς. Αισθάνομαι ότι βρίσκομαι σε μια έναη κίνηση ανά τον πλανήτη, προσπαθώντας να καταγράψω ό,τι πιο ενδιαφέρον και νέο υπάρχει εκεί έξω. Αυτό προϋποθέτει πολλές ώρες στον δρόμο, πολύ περπάτημα, πολλές συναντήσεις με ενδιαφέροντες ανθρώπους, πολλές γευσηγνωσίες και γενικά πάρα πολλές ώρες πτήσης γύρω από τον κόσμο. Γι' αυτό προσπαθώ στο λίγο χρόνο που έχω εδώ να συνδυάσω τόσο για επαγγελματικούς όσο και για προσωπικούς λόγους ό,τι έχω χάσει τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή συναυλίες, εκθέσεις, εστιατόρια που έχουν ανοίξει πρόσφατα και φυσικά συναντήσεις με φίλους, ώστε να μπορώ να είμαι ήσυχος για το επόμενο μου ταξίδι. Γενικά το μυαλό μου τρέχει συνέχεια στο επόμενο και στο μεθεπόμενο και στο παραμεθεπόμενο project. Δεν έχω χρόνο να κάνω όλα αυτά που θα ήθελα να κάνω. Ας πούμε, θέλω να γράψω ένα βιβλίο το οποίο να χωράει μέσα όλες τις ταξιδιωτικές μου εμπειρίες. Ή ας πούμε να ανοίξω ένα εστιατόριο που να χωρέσει μέσα όλες τις γαστρονομικές μου εμπειρίες. Η 25η ώρα είναι μία ώρα ακόμα στην Αθήνα.